Γκέγκας έριξε πουλιά από το σουτάκι, είναι αμότι. Κάνε! Άντε ξυπνήστε! Ω, το κάνει. Όχι ρε πολύ! Τι έδωσε, πάμε. Ωραία, ναι, μόνος φύριξε. Απ' τη δεξιά! Απ' τη δεξιά! Ένας τώρα είναι επιδεξιό. Έξω. Δεν δεξιά, στο κέντρο του το έριξε, ποια δεξιά. Ωραίο! Όχι, ωραίο, ήταν μπράβο. Βοήθεια Μάκη! Πάσα ρε! Ωραία! Καλό! Κάτω! Όχι ρε! Όχι ρε πούστε! Αυτά δεν γίνονται ρε μαλάκα! Ήρεμα! Γκολ! Ωραίο! Άιντε. Ρε μαλάκα! Τι έβγαλε ρε μαλάκα! Σκεμμένα την γυρίζει! Τίποτα. Ωραία! Πηδάμε! Καλό! Γκολ! Κύριε πουτάνα! Ξανά έτσι! Έλα! Βοήθα ελέ! Ωραία Μαγί! Κάτω! Γκολ! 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 Ωραία! Πάμε! Μέσα! Πάνε Βαγγέλη! Ωραία, μαλάκα τους όγιασε. Μια καλή σέντρα. Καλό, καλή! Γκολ! Μπράβο ρε Λέζο! Μπράβο ρε! Τώρα μην πετάξει μπάλα μέσα μας! Πάμε, κάνε κίνηση! Άντω ρε! Εσύ! Ρε πάρτι! Ρε πούστη ρε γάμο του! Ξέρετε σε όλο το μάτι που πάει. Άιντε! Όχι ρε πούστη!